Φίλες και φίλοι, γεια σας! Πρώτο επεισόδιο, τη νέα μας απόπειρα, στο νέο μας εγχείρημα, στους Στρακιωτίστας. Ένας τίτλος που καταλήξαμε έτσι όλο το ΔΣ να το μπούμε και το ψηφίσαμε ομόφωνα. Μπορεί και όχι. Στην παρέα μας είναι ένας πάρα πολύ καλός φίλος. Ένας φίλος που έχω την ευλογία και την ευτυχία να τον γνωρίζω και οικογενειακά. Μπορεί να μας χωρίζουν χιλιόμετρα μακριά. Φίλες και φίλοι, δεν χρειάζονται συστάσεις στο πρόσωπο αυτό. Ο πολύ καλός φίλος, ο αγαπητός Δημοσθένης Αρχοντούλης. Δημοσθένη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Θρακιωτέοι. Καλώς κάνετε. Καλά είμαι στη Είστε καλά. Καλά είμαι στη Και εμείς, μπαμπά. Τσόκαλα. Ο Δημοσθένης είναι εδώ και λίγα χρόνια στη Νότια Αφρική, στο Johannesburg. Έτσι. Και περισσότερα θα μας πει βέβαια ο ίδιος σε λίγο. Τι έπαιξε? Τι να πω, τι έπαιξε. Έπαιξε μια επιθυμία να γνωρίσω την εκπαίδευση εκτός Ελλάδας. Οπότε έκατσε η Νότια Αφρική, έκατσε στο Johannesburg, η σχολή Σαχέτη, και μετά από αρκετή σκέψη θα έλεγα και συζητήσεις ενδοοικογενειακές, γιατί δεν είναι μια χώρα της Ευρώπης που λες ότι το έχω πολύ σε ένα 3ωρο με το αεροπλάνο είμαι Ελλάδα, είμαστε 15.000 χιλιόμετρα μακριά. Πήραμε την απόφαση λοιπόν να έρθουμε για όσο χρειαστεί στο Johannesburg. Και πώς είναι εκεί η ζωή? Εδώ η ζωή είναι τελείως διαφορετική από την Ελλάδα. Είναι άλλος πολιτισμός, είναι άλλη κουλτούρα, άλλους τρόπους ζωής, άλλη ρυθμή ζωής. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν υπάρχει κάτι που μπορείς να συγκρίνεις με τα ελληνικά δεδομένα. Ναι, το καταλαβαίνω. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Το καταλαβαίνω. Οι πρώτες μέρες, Δήμο, πώς ήταν? Ήταν μουδιασμένες? Οι πρώτες μέρες κατέβηκες μόνος? Ναι, έμεινα μόνος μου. Στην αρχή ήρθα μόνος μου. Έμεινα από τον Ιανουάριο που ήρθα μέχρι και το Σεπτέμβριο του 2024 έμεινα μόνος μου. Οι πρώτες μέρες λοιπόν ήταν όπως ένα παιδάκι που μπαίνει πρώτη φορά σε ένα ζαχαροπλαστείο. Ήθελα να δοκιμάσει τα πάντα, ήθελα να δοκιμάσω τα πάντα, ήθελα να πάω παντού. Ήθελα να προσαρμοστώ στα δεδομένα του σχολείου, γιατί είναι κάτι τελείως διαφορετικό από την Ελλάδα. Δεν έχει καμία σχέση με το σχολείο που ξέρω τόσα χρόνια σαν εκπαιδευτικός. Απίστευτο. Όταν λέμε απίστευτο, απίστευτο. Καταρχήν την γυρνούσα και ήμουν μονίμως πάει στο στόμα με αυτά που έβλεπα. Ήταν το κάτι άλλο, πραγματικά. Και εμείς μένουμε με ανοιχτό το στόμα αυτή τη στιγμή με αυτό που βλέπουμε. Έχεις μια ωραία γκιόλα από πίσω. Άντε και εσύ γκιόλα, είναι για να βλέπω τα ποδάρια μας. Ναι, εγώ τις λεύω. Μπαμπά, να πάρω το αερόπλανο να έρθω. Θα έρθω. Λοιπόν, να σας πω για το Johannesburg ότι είναι μια πόλη των 10 εκατομμυρίων κατοίκων και είναι καταπράσινη. Δηλαδή, όταν έρχεσαι με το αεροπλάνο και ετοιμάζεται το αεροπλάνο για προσγείωση, προσπαθείς ανάμεσα τα να δεις τα σπίτια. Και λες, πού είναι αυτά τα 10 εκατομμύρια, ρε παιδιά, δηλαδή έλεος. Κι όμως, όταν λέμε καταπράσινη, βέβαια όλα είναι φυτευτά, έτσι, όλα είναι φυτευτά από εδώ και πολλά χρόνια. Από ανθρώπινη παρέμβαση. Από ανθρώπινη παρέμβαση, φυσικά. Πώς βλέπουμε στις τηλεοράσεις και στις ταινίες στη Φλόριντα, ας πούμε, και στο Μαϊάμι, τα σπίτια, τα παραθαλάσσια που είναι βίλες κτλ. Κάπως έτσι είναι γι' αυτό. Μην νομίζετε ότι είναι κανένα ψώνιο. Πραγματικά δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Δηλαδή τα σπίτια εδώ πέρα είναι έτσι. Είναι μονοκατοικίες με τις πισίνες, με μεγάλες αυλές. Από την άλλη μεριά έχουμε μέχρι και γήπεδο τέννις.
Εγώ ταινίσες, ας πούμε, παίζω κάθε μέρα. Of course. Και να λέμε. Ναι, είχα πάθει πλάκα πραγματικά. Οι πρώτες μέρες ήταν το κάτι άλλο. Δηλαδή, με ανοιχτό το στόμα. Αν και είχα έρθει παλιότερα, το 2007, σαν τουρίστας, αλλά είχα επισκεφτεί μια συγκεκριμένη περιοχή. Την πλατεία Μαντέλα. Μόνο εκεί είχαμε πάει για κάτι σαφάρι και κάτι πράγματα. Με την αδερφή μου. Από τις γειτονιές όμως και τον κόσμο, ακόμα δεν τους ήξερα εννοείται. Και όπου κι αν πήγαινα, έμενα με ανοιχτό το στόμα. Ειλικρινά έβλεπα πράγματα που δεν μπορούσα να φανταστώ ότι κάποια στιγμή θα μου δοθεί η δυνατότητα και η ευκαιρία να τα ζήσω από κοντά. Ήταν το κάτι άλλο καταπληκτικό. Δεν περιγράφεται. Πραγματικά δεν μπορώ να το περιγράψω. Μπράβο. Πες μας λίγα λόγια για τη σχολή Σαχέτη και για το έργο σου εκεί. Λοιπόν, η σχολή Σαχέτη είναι το διαμάντι του ελληνισμού της Νοτιοαφρικής. Και αυτό που λέω δεν είναι υπερβολή. Υπάρχουν και άλλα σχολεία βέβαια σε όλη την Νότια Αφρική, κοινοτικά όμως. Η σχολή Σαχέτη είναι ένα ιδιωτικό σχολείο, το οποίο φτιάχτηκε από δωρεές των μελών της ελληνικής κοινότητας, τα οποία μέλη της ελληνικής κοινότητας δεν είναι ούκο λίγα. Δηλαδή μόνο στο Johannesburg μαζευόμαστε γύρω στις 50-60 χιλιάδες Έλληνες. Είναι πάρα πολλοί Έλληνες. Βέβαια, είναι πλέον δεύτερης, τρίτης, μπορεί και τέταρτης γενιάς. Έτυχε να γνωρίσω ανθρώπους που ήρθαν στις αρχές του 19ου αιώνα εδώ πέρα για να βρουν την τύχη τους. Και φυσικά προσπαθούν με κάθε τρόπο να κρατήσουν τον ελληνισμό, την ελληνική κουλτούρα, την ελληνικότητα, την ελληνική γλώσσα, τα πάντα. Και αυτό ακριβώς προσπαθεί να κάνει και το σχολείο. Πρόκειται λοιπόν για ένα αγγλόφωνο μεν, αλλά ελληνικό σχολείο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι σύμφωνα με το καταστηματικό του Διοικητικού Συμβουλίου, οποιοσδήποτε μαθητής γράφεται στο Σαχέτη, υποχρεωτικά θα μάθει την ελληνική γλώσσα, θα μάθει την ελληνική κουλτούρα, τον ελληνικό πολιτισμό και εννοείται ότι θα μάθει και την ορθόδοξη θρησκεία. Δηλαδή το μάθημα των θρησκευτικών είναι απαραίτητο και γίνεται από εμάς, από τους Έλληνες της ελληνικής γλώσσας. Εγώ τι κάνω τώρα στο σχολείο? Κάνω κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που έκανα στην Ελλάδα. Θεωρούμε και είμαι φυσικά ακόμα καθηγητής μουσικής. Δηλαδή ήρθα σαν καθηγητής μουσικής στο Σαχέτη. Η απόσπασή μου ήταν αυτή, σαν καθηγητής μουσικής. Στα παιδιά διδάσκω την ελληνική γλώσσα μέσω της ελληνικής μουσικής. Μαθαίνουμε δηλαδή τραγούδια διαφόρων Ελλήνων συνθετών και τραγουδιστών. Βέβαια, όπως το ξέρεις πολύ καλά, αδερφέ, είμαι λίγο της παλιάς σχολής, οπότε τα καινούργια πολύ δεν τα έχω. Αλλά νομίζω ότι τα παιδιά, επειδή έχουν επαφή με YouTube και ίντερνετ γενικότερα, ξέρουν καλά τι θα πει σύγχρονο ελληνικό τραγούδι. Εγώ προσπαθώ να τους μάθω τις βάσεις της ελληνικής μουσικής. Θα συζητήσουμε και θα μάθουμε για Θεοδωράκη, για Χατζηδάκη, για Λουίζο, για Μαρκόπουλο, για μελοποιημένη ποίηση κτλ. Αυτό λοιπόν είναι ένα μέρος της δουλειάς μου. Το δεύτερο μέρος που κάνω είναι ότι έχουμε φτιάξει ένα πάρα πολύ δυνατό μουσικό τμήμα, το οποίο προϋπήρχε φυσικά, δεν το έφτιαξα εγώ. Απλά βοήθησα να εξελιχθεί. Η προϊσταμένη, ας το πούμε έτσι, του μουσικού τμήματος είναι η Ελένη Λαδά, είναι Ελληνίδα ομογενής τρίτης γενιάς, η οποία μιλάει άπτεστα ελληνικά και διαβάζει και γράφει τα πάντα. Είπαμε, του Σαχέτη κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Λοιπόν, και έχω αναλάβει όλες τις γιορτές οι οποίες συνδέονται με τον πολιτισμό της Ελλάδας. Οπότε μιλάμε για εθνικές γιορτές, μιλάμε για θρησκευτικές γιορτές, μιλάμε για γενοκτονία των Ποντίων, για άλωση της Κωνσταντινούπολης, για οτιδήποτε έχει να κάνει οτιδήποτε έχει να κάνει με την ιστορία της Ελλάδας γενικότερα, είτε είναι θρησκευτική, είτε πολιτισμική, τέτοια πράγματα. Είχες πολύ έντονη δραστηριότητα και στο σουφλί. Δημιούργησες τη Μαντολινάδα Σουφλίου, η οποία
συνεχίζει και εξαιρετικά. Την απόλαυσα στη Σουλτάνα Σουφλιωτούδα μαζί με τη χοροδία. Θα νομίζω. Τα λέω καλά. Ήταν στις... Ωραία, Ήτανε, έστω ή το ναι. Σάββατο. Έστω ναι. Τέτοια, μετά το Πάσχα κάτι. Στην αντίληψή μου έπεσε τότε. Ε, Ναι, λοιπόν, ενασχόληση με διάφορες τοπικές μπάντες, με το όνειρο, με ναι, τις λιγμένες αυτά μπύρες. όλα, Άφησες πίσω σου μια πολύ μεγάλη παρακαταθήκη. Δεν θα σε η οποία ρωτήσω πώς. συνεχίζεται. Η οποία, ναι, Η οποία φαίνεται να συνεχίζεται, έτσι. συνεχίζεται εξαιρετικά, ναι. Συνεχίζεται. Σου λείπουν όλα αυτά. Ναι, μπορώ να πω ότι μου λείπουν. Ειδικά η μαντολινάτα που είναι το παιδί μου, είναι κάτι που δημιούργησα από το μηδέν. Φυσικά και μου λείπει. Εννοείται ότι μου λείπει το όνειρο, μου λείπει ο Θοδωρής, μου λείπουν οι συναντήσεις μας, μου λείπουν οι βραδιές μας, μου λείπει το μαγείρεμα που έκανα εκεί, μου λείπουν οι πενιές, μου λείπουν τα ριμπέτια. Εννοείται ότι όλα αυτά μου λείπουν, δεν το συζητάω, αλλά θεωρώ ότι τα χρόνια που θα μείνω εδώ πέρα θα μου δώσουν καινούργια πράγματα τα οποία όταν με το καλό επιστρέψω θα μπορέσω να τα χρησιμοποιήσω για να κάνω ακόμη περισσότερα πράγματα στη Σοφία. Ποια θρακιώτικη συνήθεια έχεις κρατήσει και πώς την έχεις εφαρμόσει στη ζωή στο Johannesburg? Δεν είναι μόνο μία. Δεν είναι μόνο μία. Αλλά λοιπόν, την παράδοση της Θράκης, την παράδοση του Σουφλιού, τα κρατάω. Καταρχήν προσπαθώ να την περάσω με οποιοδήποτε τρόπο στο σχολείο. Έτσι, με τον Νίκο Γκίκα, ο οποίος είναι καθηγητής παραδοσιακών ελληνικών χωρών. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία. Με χαρά δέχτηκε να μάθει στους μαθητές χορούς Θρακιώτικους, τους οποίους ο ίδιος τους ήξερε φυσικά. Θυμάστε ότι την 25η Μαρτίου στη γιορτή της Ομοσπονδίας ακούστηκε για πρώτη φορά ο Παπίσιος, ένα σουφλώτικο, καθαρά σουφλώτικο τραγούδι πολεμικό, το οποίο μέσω του πολέμου υμνεί την αγάπη. Οπότε η Θράκη περνάει και στο σχολείο, αλλά εννοείται ότι την κρατάμε και στο σπίτι. Έτσι. Δεν το συζητάμε. Είμαστε Θρακιώτες, είμαστε σουφλώτες. Και η γυναίκα μου, καλά, η γυναίκα μου έγινε. Θέλει, δεν θέλει, δεν γλιτώνει. Αλλά και η κόρη μου εννοείται ότι κρατάμε ήθη, έθιμα, παραδόσεις, φαγητά, όλα αυτά τα κρατάμε. Στο σπίτι υπάρχουν όλα. Και ξεράλουκάνκα θα φάμε, και ρακί θα πιούμε. Έτσι, τα πάντα όλα. Τα πάντα. Δεν λείπει. Η Θράκη από το σπίτι μας δεν λείπει. Βρίσκεις εύκολα εκεί τσίπουρο, τυρί, φέτα δηλαδή. Τερέ. Κοίταξε. Φέτα εδώ. Έτσι το λέει η μάνα μου. Ναι. Τερέ. Δεν λέει φέτα. Βάλε λίγο τερέ. Είναι μεταξύ ή και. Ναι. Λοιπόν, κοίταξε εδώ. Λόγω του πληθυσμού, του ελληνικού πληθυσμού, έτσι, τα μαγαζιά είναι γεμάτα ελληνικά προϊόντα. Ειδικά στην περιοχή μας εδώ που είμαστε στο Bedfordview. Έχουμε, κάτσε να μετρήσω τώρα πόσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ελληνικά μαγαζιά. Έτσι. Τα οποία 2 από αυτά είναι και εστιατόρια. Οπότε βρίσκεις ελληνική κουζίνα. Δεν το συζητάμε, τα πάντα. Μαγειρευτά, γύρους, σουβλάκια, ό,τι. Λοιπόν, αλλά και γενικότερα τα σούπερ μάρκετ, οι μεγάλες αλυσίδες των σούπερ μάρκετ, πουλάνε τύπου φέτα, τυρί λευκό, ρε παιδί μου. Το λένε τύπου φέτα, γιατί δεν έχουν το δικαίωμα φυσικά να το πούν φέτα. Φέτα είναι ελληνική. Αλλά τα ελληνικά μαγαζιά παίρνουν τη φέτα από Ελλάδα. Εντάξει, την πληρώνουμε λίγο παραπάνω, αλλά είναι φέτα από Ελλάδα. Καλά, τώρα, μην νομίζεις, και εδώ δεν είναι φτηνή. 15 ευρώ το κιλό έχει πάει. 16. Εντάξει, εδώ τζάνα την πληρώνουμε πόσο παραπάνω. Εδώ δίνεις 25 ευρώ για τα 250 γραμμάρια. Είναι ζούσκο. Για να σου πω την αλήθεια, δεν παίρνω. Παίρνω φέτα από ελληνικό μαγαζί που δεν τη φέρνει από Ελλάδα, αλλά τη φτιάχνει εδώ. Η οποία είναι φανταστική. Εντάξει, δεν είναι δοδόνη, δεν είναι. Τραμπίδι. Τραμπίδι, ακριβώς. Αλλά είναι μια χαρά φετούλα. Ας πούμε, να πάρω μεζετάκι εδώ, το μεζέ που λέμε, ένα μαγαζί, μια εταιρεία που φτιάχνει. Εντάξει, μπορεί να μην είναι σαν ελληνική, αλλά είναι φέτα.
Anyway, τώρα τα τσίπουρα. Τσίπουρο καταρχήν όταν θα επιστρέψω από Ελλάδα, γιατί κάθε Αύγουστο ανεβαίνουμε να δούμε του παππούδες και τι γιαγιάδες, οπωσδήποτε θα φέρω καμπόσα λίτρα, μέσα στη βαλίτσα, καλά κρυμμένα. Όχι ότι θα μην ψάξει και κανένα, αλλά λέμε τώρα. Φέρνω. Αλλά και αν θέλουμε να πιούμε τσιπουράκι, έχει. Εδώ το ειδονικό πάει σφαίρα. Από τα, Σφαίρα. από τα καλύτερα τσίπουρα μπορώ να πω. Από τα καλύτερα. Το εμπορίο από τα καλύτερα. Από τα καλύτερα. Δραμηνό Οπότε όταν τσίπουρο. τελειώσει το. Ναι, ναι. Όταν τελειώσει το δικό μου το απόθεμα, αν χρειαστώ θα πάω να πάρω. Εντάξει, έχω βρει τώρα και το βουλγάρικο κλαμπ. Όπου οι πολιτισμοί μας και οι κουλτούρες μας είναι πάρα πολύ κοντά. Έχουμε Βούλγαρους μαθητές σχολείου φυσικά. Στο σχολείο να πω ότι είμαστε 37 μαζί με την ελληνική διαφορετικές εθνικότητες. Οπότε φαντάσου τι γίνεται. Έχουμε λοιπόν και παιδιά από τη Βουλγαρία, ομογενείς. Δεν είναι, και αυτή είναι δεύτερη τρίτη γενιά και παραπάνω. Και στο βουλγάρικο κλαμπ όταν θα πάω, βρίσκω τη ρακία, τη βουλγάρικη, που τη φτιάχνουν εδώ. Έχουν δικά του τα μπελάκια και τη φτιάχνουν εδώ τη ρακία, η οποία είναι πεντανόστιμη. Εμείς οι ευρύτες ειδικά την ξέρουμε τη ρακία, την έχουμε δοκιμάσει, την ξέρεις και εσύ. Οπότε δεν έχουμε πρόβλημα με αυτά. Βρίσκουμε τα πάντα. Χρόνο δεν έχουμε πολύ για να τα απολαμβάνουμε, αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Τι σου λείπει από τη Θράκη κλείνοντας? Τι σου λείπει από τον Εύρο, από το σουφλί? Σουφλί το πρώτο πράγμα που μου λείπει είναι το σπίτι του μπαμπάζου και η μάνα μου, αδερφέ. Αυτό δεν το συζητάμε. Είναι το πρώτο. Και μετά φυσικά έρχονται όλα τα υπόλοιπα. Έρχεται η Μαντολινάτα, έρχεται το όνειρο, έρχεται το Θοδωρής, το Νικολάκη μου, που τους αγαπάω πάρα πολύ. Οι φίλοι μου, η μηχανή μου, οι βόλτες μου, Παυλάρας με τη Γιάννα, κουμπάρος μου, κουμπάρα μου. Δηλαδή όταν θα έρθω τον Αύγουστο, μιλάμε ότι φεύγω με μπαταρίες τόσο γεμάτες, αδερφέ. Τόσο γεμάτες. Πραγματικά αισθάνομαι τόσο όμορφα όταν ανεβαίνω πάνω. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω αυτούς τους άνθρωπους. Δεν παίρνω καν πουθενά μάλλον στην αριστερού που να βρέψω τα μπομπόνια, όπως το λέω. Λοιπόν, θέλω να σκοτώ το πρωί, να πάω να φάω στον ίνο του μπουγάτσα, μετά να πάω στο γαμπρό μου να πιω, στον κουμπάρο μου να πιω μια φρεντάρα εκεί στο καφενείο, στο μαστάκι. Να κατεβούν οι φίλοι, να πούμε για μια χαζομάρα, μετά να πάω στο Μιχάλη εκεί να πιω ακόμα ένα καφέ να τον διώ και εκείνο να μην είναι πάρα προηγμένος. Το μεσημέρι θα πάω κατά εκεί στο Θοδωρή να πιούμε κανένα ρακούτι μεσημεριανό. Θα πάμε στο σπίτι, θα φάμε γεμιστά, οπωσδήποτε. Θα ξαπλώσουμε καμιά ώρα δυο. Θα σκοθούμε, θα μιλήσουμε με σπαπέ, εκεί στο το βράδυ, την κιθάρα επόμενο, άιντε στο όνειρο. Και δώσει μέχρι τα ξημερώματα. Με εκείνες τις μαγικές βραδιές. Γεμίζουμε. Τις Με εκείνες τις μαγικές βραδιές. Που έχω ζήσει 2-3 και πραγματικά είναι αξιομνημόνευτες. Απίστευτες βραδιές. Πότε θα γυρίσεις? Απίστευτες βραδιές. Τι εννοείς που θα γυρίσω? Τον Αύγουστο θα έρθω. Πότε θα γυρίσεις? Αλλά θα γυρίσουμε μετά πάλι πίσω. Μόνιμα? Μόνιμα. Πότε σκέφτεσαι να γυρίσεις? Προς το παρόν δεν το σκέφτομαι ακόμα. Θα δείξει. Έχω πολλά πράγματα να κάνω εδώ πέρα. Έχω πάρα πολλά πράγματα να κάνω εδώ πέρα και έχω πολλά πράγματα να πάρω από εδώ πέρα. Δηλαδή αυτά που θέλω να δώσω στο σχολείο θα με πιστέψουν πάρα πολλά πράγματα, τα οποία όταν θα γυρίσω πίσω θέλω να τα αξιοποιήσω στο μέγιστο. Λοιπόν, πριν κλείσουμε. Δύο πράγματα θέλω να σε πω. Πάμε για το πρώτο. Χεράκι, δεν θα τσακώ στα χέρια με τα κερατά. Θα σε κάνω τα κουλιά βούδουλα. Θα τα κάνω μαύρα. Όχι με το σπαθί, με την βραχμένη τη σανίδα. Θα του βουτήξω μέσα στην πισίνα, θα πάρει και γεύση από χλώριο. Θα την τζακμακάω και θα του κόβεται και παραπάνω. Ανοίγεις μπιφ τώρα, το ξέρεις αυτό. Δεν μπορώ να ανοίξω και πόρκ, ούτε που μιλιάζει. Ξηράκι θα ανοίξει ένα σβάν. Το δεύτερο. Αύγουστο λοιπόν που ήρθα. Τον Αύγουστο που ήρθα, κάθομαι εκεί στο Μιχαλάκι του φίλου μου να πιω καφέ και από δίπλα ήταν μια παρέα και ένας του είπε δυνατά για να μην το ακούσω. Κατάλαβες τι λέω? Ναι.
Λοιπόν, αυτοί λέει που φεύγουν. Ναι, αυτοί που φεύγουν λέει από το σουφλί είναι προδότες. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι στον κύριο. Αυτοί που φεύγουν από το σουφλί φεύγουν όχι για να μην γυρίσουν, φεύγουν για να γυρίσουν. Και φεύγουν για να κάνουν το σουφλί πιο γνωστό σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο. Αυτά που δεν φτάνει αλλού, τα κάνει κρεμαστάρια. Και θα προσθέσω Λύκος κουβαλάει ταρνί, Αλυπού βογκάει. Αυτό το λέει μπαμπάζο μου. Μπράβο. Να είσαι γερός. Να είσαι καλά, Ντέιβ. Καλή αντάμωση. Με το καλό. Τον Αύγουστο θα πούμε στην Ελλάδα. Καλή αντάμωση θα έχουμε. Λίγοι μήνες παραπάνω, δεν είναι τίποτα. Τον Αύγουστο θα τα πούμε από κοντά. Πολλά φιλάκια. Να δώσεις τη και πολλά φιλιά. Να είσαι καλά, Πασάκα μου.